Γεια σας παιδιά, είμαι ο Χάρης και κάνω αυτό το βίντεο, το πρώτο ουσιαστικά βίντεο στο κανάλι μου, για να σας δείξω, να σας πω βασικά το πρόγραμμα και το τι υλικό θα υπάρχει σε αυτό το κανάλι. Λοιπόν, καταρχήν το κανάλι είναι, άμα δεν είναι full, είναι πιο πολύ Minecraft. Σίγουρα θα υπάρχουν και άλλες σειρές, αλλά όχι τόσο πολύ όπως Minecraft, ας πούμε. Και γι' αυτό το λόγο θα υπάρχουν δύο σειρές Minecraft και μπορεί να προχωρήσουν σε τρεις. Λοιπόν, θα υπάρξει μια σειρά Hardcore Minecraft ή δεν ξέρω κι εγώ τι, μάλλον Hardcore θα είναι, Single Player, ναι, και μία σε έναν YouTuber server, τον οποίο προσθέθηκα κι εγώ. Να είναι καλά το παιδί που μου έβαλε, θα υπάρχει το κανάλι του στα description και όλων των παιδιών δηλαδή που είναι σε αυτό το server, να τα τσεκάρετε. Στο YouTuber server θα κάνω λογικά, αν όχι κάθε μέρα, θα κάνω τις πιο πολλές φορές βίντεο με τον Joker Jeremy 007 που όπως είπα θα υπάρχει στο κανάλι του στο description, γιατί είναι και αυτός μέσα στο server. Οπότε θα γίνεται βίντεο κάθε Δευτέρα, Τετάρτη θα υπάρχει βίντεο στο YouTuber server και Παρασκευή θα παίζουμε Hardcore. Μετά κάθε Τρίτη, αν δεν κάνω λάθος, θα πηγαίνει στο Hypixel ή Mineplex ή HiveMC ή ξέρω εγώ, σε κανένα τέτοιο server να παίζουμε Blitz Survival. Και μετά, εάν πάει καλά το κανάλι, θα πείτε μου κι εσύ τι παιχνίδια θέλετε να παίζω, να αρχίσουμε να παίζουμε και κανένα άλλο παιχνίδι. Εγώ έχω σκεφτεί ήδη να παίζουμε League of Legends ή GTA San Andreas. Ναι, και μάλλον θα αρχίσω αυτές τις σειρές. Τώρα, άμα σας αρέσει κανένα άλλο παιχνίδι πιο καλά ή θέλετε άμα έχετε καμιά άλλη ιδέα, στείλτε, γράψτε μήνυμα και θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Λοιπόν, όπως είπαμε, Δευτέρα Τετάρτη θα είναι στο YouTuber server, θα κάνω βίντεο. Τρίτη θα κάνω σε διάφορους server, θα παίζω Blitz Survival ή The Walls ή όποιο mini games μπορώ. Μετά την Παρασκευή θα έχει ένα επεισόδιο και όλα αυτά μην ξεχνιέστε θα είναι για το καλοκαίρι. Τώρα έχουμε καλοκαίρι, Κυριακή σήμερα, το πρώτο βίντεο θα γίνει στο YouTuber server, θα γίνει στο κανάλι μου με αυτό το βίντεο, αλλά πιο πολύ θα είναι για το YouTuber server, γιατί ουσιαστικά αυτό είναι βίντεο για να σας πω το πρόγραμμα. Και ναι, το πρώτο βίντεο θα είναι την Τετάρτη, σήμερα είναι Κυριακή. Λογικά το έχω έτοιμο, απλά θα ανέβει την Τετάρτη. Θα ανεβάσω την Τετάρτη. Και αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Το πρόγραμμα αυτό ισχύει μόνο για το καλοκαίρι. Χειμώνα θα κάνω και